Κάνεις κάτι. Σου λέει όλος, ναι ρε εσύ, αυτό θα το θέλω λιγάκι πιο δυνατά την πότα. Ό,τι θες, πιο δυνατά την πότα. Ναι. Τώρα, ναι, τώρα είναι καλά. Εσύ, άμα το φτιάχναμε, άμα κάναμε και εκείνο και το άλλο, ναι, και το λιποκούς. Βγαίνει το αποτέλεσμα. Και είναι αυτός και αυτός που πληρώνει. Και λέει αυτός που πληρώνει, δεν μ' αρέσει. Και λέει αυτός, δεν φταίω, αυτός το έκανε. Και σε φταίει. Και έχει δίκιο. Παιδιά, μόλις μπήκε ο κύριος που ανέφερα λίγο πριν. Ο κύριος Εσπιαλίδης. Έλα Νίκο, έλα εδώ. Τι κάνεις? Έκανα, εσύ έκανες. Κάτι έκανε. Τι λέει? Χάλια. Έχουμε κόσμο εδώ. 30 άτομα. Τους βάζω, ξέρω εγώ, 150 ευρώ, ας πούμε, 200 ευρώ, έρχονται 60 άτομα. Λέω free, έρχονται 30. Το τσάμπα, ξέρεις, είναι ύποπτο πάντα. Κάτι δεν πάει καλά εκεί. Λοιπόν, κάνω μια παρένθεση, γιατί οι άλλοι είπανε ότι θα έρθουν, αλλά από την βροχή δεν ήρθανε. Ναι, και εγώ γι' αυτό. Ο Νίκος από την βροχή, λόγω βροχής άρχισε να έρθει. Νίκο, θέλω να πεις στα παιδιά, γιατί δεν πρέπει να κάνω αυτό το επάγγελμα. Καλό δεν το πάει. Όχι γιατί να κάνω αυτό το επάγγελμα, θέλω να κάνω ή κάνω αυτό το επάγγελμα. Εγώ θα το έθεσα αλλιώς. Δεν θα πρέπει να κάνω αυτό το επάγγελμα με την στενή προοπτική να το κάνουμε στην Ελλάδα. Ή να το κάνουν με στόχο μόνο να απευθυνθούν στη μικρή αγορά που είναι η ελληνική αγορά. Γιατί πλέον δεν μπορεί να την υποστηρίξει, πολύ απλά. Είναι πάρα πολύ ο κόσμος και είναι ελάχιστες θέσεις. Είναι ελάχιστες δηλαδή ευκαιρίες για να κάνεις πραγματικά αυτό που είναι το επάγγελμα σε ψηλό επίπεδο ή τέλος πάντων σε αξιοπρεπές θα έλεγα, για να μην πάμε σε μαξιμαλιστικές προσεγγίσεις. Θα πρέπει να έχεις την δυνατότητα να το σκεφτείς. Όχι έτσι, στην Ελλάδα να βρούμε μια δουλίτσα, να βολευτούμε κτλ. Αυτή τη δουλειά την κάνεις γιατί την γουστάρεις, δεν την κάνεις γιατί ένα άλλο επάγγελμα. Αλλιώς πας στο χρηματοπιστωτικό τομέα, στις τράπεζες, σε άλλα πράγματα που αυτά έχουν και λεφτά. Τους κόβεις για έτσι. Δεν ξέρω, εντάξει, τώρα το να γενικεύεις δεν. Ο καθένας έχει πράγματα στο μυαλό του που μπορεί και να μην τα ξέρει, να τα βρει στον δρόμο. Το θέμα όμως είναι αυτό, ότι πλέον η δουλειά αυτή, όπως όταν την ξεκινήσαμε εδώ, αυτή η γενιά, δεν προλαβαίναμε. Χτυπούσαν τηλέφωνα και δεν ξέραμε από πού να προλάβουμε και πόσους να πούμε, σε πόσους να πούμε ναι και σε πόσους να πούμε όχι. Τώρα δεν χτυπάει κανένα τηλέφωνο, σε εμάς δεν χτυπάει κανένα τηλέφωνο. Ό,τι κάναμε, εκεί έχουμε κολλήσει και αυτό είναι, δυστυχώς. Γι' αυτό είπα. Τη γουστάρεις, την αγαπάς, τι θέλεις, προχώρα. Είσαι έτσι, ξέχασέ το. Να το δούμε δηλαδή. Στην καινούργια γενιά, τι θα θέλεις να πεις να προσέξουν για να κάνουν καλά το επάγγελμά τους? Δηλαδή, σχέση με αυτό που βλέπεις από την καινούργια γενιά, τι είναι αυτό που σε πειράζει περισσότερο? Sorry που το κάνεις υπό μορφή συνέντευξης, αλλά... Ναι, η καινούργια γενιά είναι και πιο ξύπνια και πιο διαβασμένη και πιο ενημερωμένη. Έχουν προκύψει κοσμογονικές αλλαγές στο μεταξύ. Εμείς ψάχναμε να βρούμε κανένα βιβλίο και εδώ τώρα με ένα κλικ βρίσκεις τα πάντα. Τα πάντα όμως. Ειδικά στο επάγγελμα το δικό μας, τα πάντα. Εμείς κάναμε αγώνα για να μάθεις, δηλαδή για να μπορείς να είσαι up to date στη δουλειά, έτρεχες και δεν έφτανες. Κάποια στιγμή βέβαια το προλάβαμε κι εμείς. Εμείς ξεκινήσαμε να κόβουμε ταινίες με ξηράφι. Και χωρίς αντού. Και χωρίς αντού. Δηλαδή, δεν έκοβες τα κομματάκια, τα κολούσες από εδώ από εκεί, έναν άχανες, πάει τελείω. Θέλω να πω, αυτό έχει τελειώσει βέβαια εδώ και πολλά χρόνια, αλλά σας λέω ποιες ήταν οι συνθήκες. Τώρα, επειδή είναι τα πράγματα πολύ πιο εύκολα στο να κάνεις προσέγγιση στο επάγγελμα, αλλά πολύ πιο δύσκολα στο να εξασκήσεις, θα έλεγα ότι θέλει κότσια, θέλει στομάχι. Δηλαδή και να είσαι συνεχώς στην ενημέρωση. Όση ενημέρωση και να έχεις, δεν μπορεί να τα ξέρεις όλα.
Δηλαδή θα ξέρεις, ξέρω εγώ, Avid, θα ξέρεις Pro Tools ή θα ξέρεις Nuendo, για να μπεις σε βάθος και να είσαι top χειριστής, πρέπει να κάνεις focus σε ένα πράγμα, σε αυτό που φαίνεται ότι είναι το πιο δημοφιλές, και εκεί και με βάση αυτό να προσπαθήσεις να το ρέει. Χθες έβλεπα για την κόρη μου, ας πούμε, ζητάνε σε κάποια εταιρεία παραγωγής sound engineer, λέει, χορύπτη, και λέει Pro Tools. Στάζω μεγάλο, μου ξέρω, πετάω στο Pyramid, στις Merging. Είμαι άχρηστος, ναι, είσαι άχρηστος. Πολύ απλά. Θα πας στο ίντερνετ και τελείωσες. Avid, Pro Tools, με τα μπούνια, έτσι. Και δεν είναι ποιο είναι καλό, είναι τι θέλει ο πελάτης. Ναι, τι θέλει ακριβώς. Τι θέλει αυτός που σε προσλαμβάνει, το συγκεκριμένο. Και θέλει και εμπειρία. Δηλαδή, τα θέλω όλα και συμφέρω, ας πούμε. Τέλος πάντων. Να μην σας απογοητεύω. Είπες μια λέξη όμως πριν, που εκεί θέλω να κάνω το διαχωρισμό. Χειριστής. Εσένα όταν σε φωνάζανε και σε προτιμούσανε, γιατί ήσουν καλός χειριστής ή για κάτι άλλο? Το αν ήσουν καλός χειριστής έπρεπε εσύ να το σταθμίσεις. Δηλαδή, όταν έλεγες ναι σε μια δουλειά, πρέπει να δεις τους όρους μέσα. Συνήθως σε φωνάζανε γιατί είχες όνομα, γιατί ήσουν καλός στη δουλειά, έχεις ένα καλό προφίλ, ας πούμε. Δεν υπήρχε αυτού τόσο μεγάλη εξειδίκευση. Δηλαδή, δεν σου λέγανε θα έρθεις να δουλέψεις την τάδε δουλειά και ξέρεις εκεί έχω, ξέρω εγώ, την Digico ή έχω, ξέρω εγώ, Excel 3 Pro ή οτιδήποτε. Σου έλεγε έλα στη δουλειά. Και από εκεί και πέρα εσύ έβλεπες αν το πακέτο αυτό στο οποίο θα έμπαινες ήταν. Και αυτό εξακολουθεί και σήμερα. Δηλαδή θα πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός στα ναι που λες για να μην εκθέσεις ούτε τον εαυτό σου ούτε τους άλλους. Πλέον είναι πάρα πολύ, δηλαδή οι απαιτήσεις της δουλειάς είναι πάρα πολύ ψηλές όσον αφορά το αποτέλεσμα που πρέπει να βγει και το επίπεδο στο οποίο πρέπει να. Και μετά μην ξεχνάτε ότι υπάρχει τεράστιος ανταγωνισμός. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι στην πιάτσα που τα ξέρουν πολύ καλά και που ψάχνουν τη δουλειά με το φακό. Εγώ, Νίκο, όμως θέλω να σου πω κάτι άλλο που όσο πάει γίνεται πιο έντονο. Ο καλός έχει λιγότερες πιθανότητες από τον άλλον που πήρε και δεν είναι καθόλου καλός. Παλιότερα δεν ήταν έτσι. Όσο πάει, δηλαδή μετά το 2005 ας πούμε, είναι πολύ πιο έντονο αυτό. Ναι, σαφώς, γιατί έχει γεμίσει ο τόπος με ανθρώπους οι οποίοι, ειδικά σε αφεντικό ρόλο τη δηλώσεις είσαι, αν δηλώσεις ότι είμαι αστροναύτης, σε προσλάβανε κατευθείαν. Και μετά στην πορεία βέβαια, εκεί αποδεικνύεται εκ των υστέρων. Αλλά ναι, ισχύει αυτό που λέω. Πιστεύεις ότι ένα άτομο που θα ξεκινήσει σήμερα μπορεί να δουλέψει μόνο στο στούντιο χωρίς να κουμπίσει PA, μπορεί να ζήσει από αυτό? Όχι, τίποτα. Είναι συνδυασμός. Καταρχάς η δουλειά είναι η εξής. Μπήκες και έκανες μια δουλειά πρώτη φορά σαν υπεύθυνος για το αποτέλεσμα. Ο καλλιτέχνης με το που θα συνεργαστείς μαζί του κατευθείαν θα σε πάρει να κάνεις και το live. Έτσι πάει. Άρα πρέπει να έχεις, δηλαδή έτσι πάει, δεν πάει αλλιώς. Εγώ είμαι μόνο στούντιο, μόνο PA, είσαι απ' όλα. Η πιάτσα δεν ξέρει, χολύπτης λέει. Αυτές οι διακρίσεις υπάρχουν σε χώρες που η δουλειά μας είναι βιομηχανία, που δεν είναι βιοτεχνία. Εδώ είναι βιοτεχνία περίπτερο. Δηλαδή, παντός επιστητού. Θα κάνω όλα και συμφέρω. Δεν πάει έτσι. Ας πούμε, όλα τα μεγάλα groups στα tours παίρνουν τον λαϊβά τους, ο οποίος ζει και κάνει μόνο αυτό και το κάνει και στο στούντιο είναι άλλος. Και στο στούντιο δεν είναι ένας, είναι χολύπτης, παραγωγός, κάποιοι άλλοι που κάνουν programming, ενορχιστρώσεις, είναι κόσμο, είναι πακέτο. Ακόμα και στις σημερινές συνθήκες, δηλαδή και στην διεθνή δισκογραφία που τα πράγματα είναι πολύ άσχημα, παρ' όλα αυτά η διαδικασία παραγωγής δεν έχει πάρα πολύ αλλοιωθεί. Άλλος κάνει παραγωγή, άλλος κάνει χοληψία. Εδώ είσαι απ' όλα. Εδώ λένε οι χολύπτες παραγωγό εννοούν. Οι καλλιτέχνες αυτό εννοούν. Παραγωγό θέλουν, δεν έχουν χολύπτη. Χαίστηκαν για το. Νομίζω πω και ενορχιστρωτή πάζει. Και ενορχιστρωτή, και άμα παίζει και κάνα κοργανάκι, και άμα τραγουδάς και λίγο. Όλα αυτά με μία αμοιβή βέβαια. Έτσι, εντάξει, και χωρίς ποσοστά στις. Και άμα δεν βγει καλό, έχει φταίει, όχι αυτό. Εννοείται. Όταν θα βγει καλό και θα πουλήσει χιλιάδες, σε έχει ξεχάσει. Ναι. Όταν θα πάει στραβά, θα πει δεν έκανε καλή, δεν έγινε η μίξη καλά, τα όργανα να ακούγονται κτλ.
Εξακολουθείτε να θέλετε να κάνετε τη δουλειά. Εγώ καφέ τσιγάρα να έχω και φαγητό. Για αυτό είναι καθαρά πάθος. Πάθος. Σας μιλάνε δύο άτομα που έχουν 40 πλάς χρόνια στην πλάτη τους. Άμα ακούς αυτούς να μιλάνε αρνητικά για τη δουλειά τους, τότε ή κάτι δεν πάει καλά μαζί τους, που σίγουρα κάτι δεν πάει καλά, ή γνωρίζουν πάρα πολύ καλά το επάγγελμα. Στη δικιά μας τη γενιά, εξηγούσα στα παιδιά, ότι δεν είχαμε περιθώρια λάθος. Άμα κάνουμε στο πολυκάνονο ένα λάθος ψαλίδι, μπορεί να μας κοστίσει 2 χρόνια μισθή. Άρα ένας ηχολήπτης, και για να ήταν απαράδεκτος, αλλά να είναι ηχολήπτης, δεν θα πρέπει να έχει κάνει λάθη. Από την άλλη μεριά, άμα δεν κάνει λάθη, δεν έχει εμπειρία. Άρα είναι έτσι. Ο σημερινός ηχολήπτης έχει το αντού. Άρα πρέπει να έχει περισσότερες απαιτήσεις σε αυτό. Εκεί πέρα η διαφορά μας με το Καλημέρι, το Σπιαλίδι, το Γκολφίδι αυτής της γενιάς είναι ότι είμαστε πολύ αυστηροί και με τον εαυτό μας και με την άποψή μας και προσπαθούσαμε να το μεταφέρουμε στον άλλον. Οι αργότερα ηχολήπτες είναι αυτό που ο πελάτης. Και ο Νίκος, και εγώ και ο Κώστας κάναμε ονόματα γιατί όταν διαφωνούσαμε. Και στο τέλος αποδεικνύονταν ότι είχαμε δίκιο. Και όχι σε στυλ με το που έγινε να γυρίσει ο Νίκος και να του πει του πελάτη έτσι. Αυτό έφυγε. Απλώς το αφήνει. Και υποσυνείδητα περνάει. Και τον ξαναφωνάζουν τον Νίκο και λένε όχι, πάμε. Ή ένας που κάνει mastering βάζει ένα limiter και νομίζω ότι κάνει mastering. Είναι τελείως διαφορετικά. Mastering, πάμε χάρη, και ο Νίκος και εγώ κάναμε. Σε δικές μας δουλειές όμως παρακαλάμε να το δίνουμε αλλού για mastering. Γιατί? Γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε? Ποια είναι η γνώμη σας? Γιατί? Για να δει με καθαρότερο μυαλό. Είναι άλλη δουλειά. Σας φαίνεται παράξενο, είναι άλλη δουλειά. Εγώ στη ζωή μου 3 φορές είπα τα παρατάω. 2 φορές από mastering και 1 φορά γιατί έπεσα εξωκονομικά. 2 φορές από mastering. Είπα όχι, τα παρατάω. Έχεις κάνει mastering? Πολλά. Έχεις απόλυτο δίκιο στο ότι για δουλειά που δούλεψες από την αρχή μέχρι το σημείο του να βγάλεις studio mix, έχεις τόσο πολύ εμπλακεί με το αντικείμενο στα επιμέρους του, που ακόμα και μετά από κάποιο καιρό να σου πούνε αυτό τώρα θα το κάνουμε master με την έννοια θα το βάλουμε σε βινίλιο, γιατί αυτό είναι το mastering. Για μένα το mastering είναι το να βάλεις τη μουσική στο βινίλιο. Όλο το άλλο είναι απλώς παράθεση. Δηλαδή η δουλειά για το CD δεν είναι το ίδιο πράγμα. Το mastering για CD δεν είναι το ίδιο πράγμα με το mastering για βινίλιο. Το mastering για βινίλιο είναι, ας πούμε, η κορονίδα αυτής της διαδικασίας. Αν σου ζητήσουν μια δουλειά που έκανες πριν 10 χρόνια ή πριν 5 χρόνια, να την κάνεις mastering γιατί τώρα το βινίλιο είναι της μοδός και θα πρέπει να βγάλουμε και βινίλιο, να κάνουμε μια επιλογή λιγότερα κομμάτια γιατί το CD πάντα χωράει παραπάνω. Λοιπόν, και σου πούνε, κάνε, σε παρακαλώ, δες το να κάνουμε mastering, κατευθείαν λες, έχω 3 τηλέφωνα. Ποιο προτιμάς, το φτηνό ή το καλό? Το θέλεις φτηνά ή το θέλεις καλά? Αυτή είναι η διαδικασία. Ειδικά στο βινίλιο. Για το θέμα του CD το συζητάμε. Το θέμα του CD είναι μια άλλη ιστορία. Αλλά για το βινίλιο, ειδικά σήμερα, που οι περισσότεροι από τα εργοστάσια ή από τα στούντιο που κάνουν βινίλιο, επειδή χρησιμοποιούν παλιές μηχανές, δεν έχουν ξαναβγεί. Τις παλιές Σκάλι, τις παλιές Νόιμαν, υπάρχουν και κάποιες άλλες στην Αμερική, είναι πολύ πιο δύσκολα τα πράγματα. Θέλει να είσαι πολύ πιο μαέστρος στο να το χειριστείς. Γιατί εκεί, παιδιά, είναι κανονικά, είναι τόρνος. Βάζεις τον τόρνο, τρέχει και κόβεις. Και άμα δεν κόβεις σωστά, πέταμα. Και το κάθε λάκερ κοστίζει πιο πολύ από τους 500 δίσκους που θα βγάλεις πρώτη κοπή. Οπότε, αυτά για το μάστερ. Έτσι, εντάχει, γιατί το μάστερ είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία. Επίσης, η καινούργια γενιά πιστεύει, λέει, θέλω να κάνω mix master.
η δυσκολία της μίξης, σε σχέση με το master, είναι καμία σχέση το ένα με το άλλο. Είναι άλλο επίπεδο. Δηλαδή μια καλή μίξη δεν θέλει πολύ mastering. Το mastering είναι για μια κακή μίξη, εκεί φαίνεται ο μασταράς. Ο μασταράς για μια καλή μίξη φαίνεται όταν δεν αλλάξει η μίξη. Άρα δεν πρέπει να επέμβει. Όσο περισσότερο επεμβαίνει θα πει διορθώνω. Όσο περισσότερο διορθώσει, τόσο περισσότερο διορθώνει τη μίξη. Ένα παράδειγμα για να καταλάβουμε ότι γιατί πρέπει να γνωρίζουμε και τη μουσική. Είναι ένας τύπος, μου στέλνει στο Facebook, καλά αυτό είναι για ανέκδοτο πρώτο έτσι. Ακούστε ένα καταπληκτικό ανέκδοτο, αληθινό όμως, και άμα δεν με πιστέψετε θα σας δείξω και το... Μ' αρέσει αυτό και το λέω πολύ συχνά, πολύ θα το έχετε ακούσει. Μου στέλνει, κύριε Γκολφίδη, πόσο ζητάτε για να μιξάρετε ένα κομμάτι. Μπαίνω στο προφίλ του να δω, βλέπω ένα πιτσιρικά 19 χρονών, λέω τώρα, ξέρω εγώ, hip-hop κατάσταση, λέω, στον ήλιο μοίρα, καλά, στείλ μου κανάλια, λέω, θα σου μιξάρω. Μου στείλε κανάλια, πολλά κανάλια, 7 κανάλια. Τα οποία τα 4 ήταν η ίδια λούπα, διαφορετική IQ. Μου τα στέλνει, του τα φτιάχνω, λέω άντε, δωράκι. Χίλια ευχαριστώ, ένα κατεβατό τόσο εκτίμησή μου. Του στέλνω μπλε χεράκι. Μετά λέει, να σας πω, επειδή άλλαξα τον μπάσο, να σας στείλω το καινούριο μπάσο να το φορέσετε. Στείλε μου. Τι να του πω τώρα. Μου στείλει τον μπάσο, το βάζω, είναι άλλος τόνος. Λέω μάλλον λάθος έκανε στο έκπος, τα έβαλα από κάτω να δω αν περισσεύει, είναι πιο... Το sampling rate, μπας και... Είναι μαζί. Πολύ ευγενικά λέω, οκ, να σου φέρω στον τόνο... Να σου φέρω στον τόνο. Όχι, δεν μου αρέσει ο ήχος αυτός. Ο ήχος θα μείνει. Δεν θέλω να σου φέρω στον τόνο. Και τι μου απαντάει, παιδιά. Εσείς οι παλιοί είσαστε κολλημένοι με τον τόνο. Πες μου, λοιπόν, εγώ που ένιωσα καλά ότι έκανα ένα δωράκι σε έναν πιτσιρικά που θέλει να κάνει κάτι, που μου την είπε κιόλας. Εμείς οι παλιοί, λοιπόν, Νικό, έχουμε πρόβλημα με τον τόνο. Είμαστε κολλημένοι με τον τόνο. Ειδικά με την περισπομένη. Όχι. Αλλά θέλω να σου πω ότι εκεί είναι το χάσμα γενεών και γνώσεων. Ας πούμε, ένα δεκαλεπτάκι θα σας πω για μια θεωρία που άμα θέλει παραβαίνει και ο Νίκος, την οποία την έχουμε τελείως λάθος στο μυαλό μας. Πριν λίγο ρωτάει ο Θεοδόσης, κάποιον λέει, έκανες τη μίξη. Λέει, ναι, την έκανα τη μίξη, έκανα τέτοιο. Τώρα θα την τελειώσω, θα βάλω EQ και κομπρέσορες. Οκ. Το equalizer τι είναι? Διορθώνει τη χρειά ή βάζει ή βγάζει κάποιες συχνότητες που περισσεύουν, είναι έτσι. Αλλά σε σχέση με το κομμάτι. Δηλαδή άμα παίζουν 15 κιθάρες, το EQ είναι τελείως διαφορετικό από μια κιθάρα. Και πρέπει να καταλάβουμε γιατί παίζουν 15 κιθάρες, άρα ενορχιστρωτικά. Πρέπει να μπούμε στην ενορχιστρότητα γιατί είπα 15 κιθάρες. Ή γιατί αυτές οι κιθάρες παίζουν διαφορετικά. Αλλά να καταλάβουμε το panic. Αν πλακώσουμε, ανεβάσουμε τη μια κιθάρα, είναι μουντί. Κάτσε να βάλουμε πρίμα. Υπάρχει κολλητής που πριν μπει ο drummer, θα χάσουμε το ναι. Περίμενε λιγάκι. Ανοίγει η μπότα, βάζει Q, ταμπούρο, βάζει Q, σπουδαίος κολλητής. Είναι έτοιμο, τα ανεβάζει, παίξε. Δηλαδή και ο Μαργαρίτης μπει το Phil Collins ίδιο ήχο θα βγάλουμε. Είναι πολιτισμικό το θέμα. Άρα, εμείς όταν μπαίνουμε και κάνουμε ένα EQ, ακούμε αυτό που προσθέτουμε να αφαιρούμε. Ξέρετε το τι αλλάζει στο δρόμο μεταξύ πρόσθεσης και αφαίρεσης. Ξέρετε εξαιτίας του latency που δεν υπάρχει latency 0, εκτός από το μέγαλο που θα πάτε και θα δείτε μια κυρία που εγώ τη λατρεύω και ένα σύστημα που δεν είναι Pro Tools, που έχουν το minimum latency, όχι ότι δεν έχουν latency. Latency 0 δεν παίζει ούτε στην αναλογική τεχνολογία.
Έτσι, για να μην νομίζουμε. Απλώς στην αναλογική τεχνολογία θεωρείται ότι είναι 0. Αλλά ούτε εκεί έχει. Όταν λοιπόν υπάρχει αυτό το latency και συνυπάρχει με την καθυστέρηση, αλλάζει πάρα πολύ στον δρόμο οποιαδήποτε επέμβαση κάνουμε. Άρα το πιο σωστό EQ είναι να το αφήσουμε, να το διορθώσουμε, να κάνουμε το panning και μετά να δούμε το τι περισσεύει ή τι λείπει να προσθέσουμε. Γιατί το μεγάλο πρόβλημα είναι το βασικό πρόβλημα που έχουμε στα EQ από μόνο του, πόσο μάλλον στο panning. Έχουμε δύο ακριβώς ίδιες κιθάρες. Βάζουμε left-right και βάζουμε το ίδιο EQ. Σίγουρα χάσαμε την μπάλα. Δεν θα πρέπει, θεωρητικά ναι, έτσι θα πρέπει. Στην αναλογική τεχνολογία έτσι θα πρέπει. Δεύτερο θέμα. Θα βάλουμε κομπρέσορα. Θα βάλουμε κομπρέσορα για να μειώσει τη δυναμική περιοχή των peaks. Θα βάλουμε κομπρέσορα για να αλλάξει το χαρακτήρα. Θα βάλουμε κομπρέσορα για το στυλ. Θα βάλουμε κομπρέσορα για. Ο κομπρέσορα δεν είναι μόνο αυτό που κατεβάζει τα maximum, αλλά είναι αυτό που ανεβάζει και τα minimum. Εμείς έχουμε και στο μυαλό μας, είναι κάποιος που θεωρεί τον κομπρέσορα, βάζει κομπρέσορα για να ανεβάσει τα minimum. Όλοι για τα maximum. Έτσι δεν είναι. Πιο σημαντικό είναι να ψάξεις να δεις για το minimum. Δηλαδή, ακούς το μακαρίτι τον καρέ, ας πούμε, διανάς που κάνει. Εκεί είναι λάθος το ηχολήπτη. Γιατί χλέες, λέει ο άλλος. Κλαίσαι, λέει. Μια χαρά, κλαίσαι, λέει ο άνθρωπος. Αλλά το attack και το release είναι. Και άλλα πολλά. Και σε ένα σεμινάριο ποιο ήταν, το είχα κάνει με παραδείγματα από την ξένη δισκογραφία. Πώς φτάνει να κοπεί αυτό, δηλαδή. Όχι, εκεί. Τα ακούει κανείς. Αυτό σου λέω. Εκεί θέλω να καταλήξω. Ότι τη στιγμή που κάνουμε κάτι, εμείς ακούμε αυτό που κάνουμε. Το τι συμβαίνει γύρω γίνεται της υπόπτης, παιδιά. Περισσότερο συμβαίνουν από αυτά που δεν ακούμε παρά σε αυτά που ακούμε. Αυτό ήθελα να πω για το EQ. Άρα βάζουμε EQ μόνο όταν χρειάζεται. Διαφωνείς κάτι σαν Νίκο? Όχι, θα πω κάτι να προσθέσω. Όταν φτάνεις στο σημείο να χρειάζεσαι EQ στα πάντα, όταν δηλαδή πρέπει να κάνεις EQ, έχεις ας πούμε 20 κανάλια, έχεις γράψει live όργανα και λούπες ή οτιδήποτε από σύνθια ή από samples κτλ. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να σκεφτείς είναι ότι όταν θα κάνω solo αυτό το κανάλι, αυτό που θα ακουστεί, όταν ακούω μόνο το κανάλι, αυτό που θα ακουστεί πρέπει να είναι άψογο. Που σημαίνει, αν είναι live όργανο, θα πρέπει να έχεις τέτοια τεχνική στο μικρόφωνο σου ώστε να πιάσει αυτό το ήχο που θέλεις, χωρίς να χρειάζεται μετά να βάλεις EQ, να το διορθώσεις με EQ. Και έτσι πρέπει να ξεκινάς με όλα, δηλαδή ακόμα και με τα samples που θα χρησιμοποιήσεις, πρέπει να είναι samples καλά, να είναι samples τα οποία να στέκουν από μόνα τους. Μπορεί να έρθει κάποιος, ας πούμε, παραγωγός ή κάποιος, ας πούμε, programmer και να σου πει αυτός είναι ο ήχος, αυτόν θέλει ο ενορχιστρωτής ή ο συνθέτης, αυτόν θα βάλουμε. Εσύ εκεί είναι αυτό που είπαμε το παράδειγμα προηγουμένως με την άποψη που πρέπει να έχεις και να την υποστηρίζεις. Αν δηλαδή το πλάνο σου είναι να έχεις όσο το δυνατόν λιγότερο πρόβλημα μετά, αυτό που λένε fix it in the mix, θα πρέπει να έχεις το πρόβλημα αυτό λυμμένο από πριν. You cannot fix it in the mix. Αν είναι κάτι από την αρχή λάθος, αν δεν υπάρχει κάτι, δεν πρόκειται να εμφανιστεί από το πουθενά ποτέ. Και μετά αρχίζει όλο αυτό το πρόβλημα. Μπαίνεις και πλακώνεσαι στα EQ. Το τι γίνεται με τις φάσεις, ειδικά όταν πώς κάνεις EQ. Πατάς ένα solo και κάνεις EQ. Τέλεια. Το βάζεις μες στη μίξη, χάλια. Γιατί έχουν μπει όλα τα άλλα και έχει γίνει, ας πούμε, ένας αχταρμάς από αρμονικές που δεν μπορείς να το ελέγξεις πλέον. Ο μόνος τρόπος για να μην χρειάζεται να μπαίνεις σε αυτές τον φαύλο κύκλο είναι από την αρχή. Το solo τι νόημα έχει? Το solo έχει νόημα στην αρχή, όχι στο τέλος. Στην αρχή θα πρέπει, ακούγοντας κάτι solo, ένα το κανάλι ξεχωριστά, να είναι άψογο, τέλειο, και από πλευράς στάθμης και από πλευράς χρειάς. Και αν χρειάζεται compression, το compression το κάνεις εκεί που οι μεγάλες αποστάσεις της δυναμικής είναι ανεξέλεγκτες. Ας πούμε σε μια φωνή κάποιου ηθοποιού π.χ.,
ο οποίος κάνει πρόζα μέσα σε ένα κομμάτι. Ή κάποιο τραγουδιστή ο οποίος έχει συνηθίσει να κάνει τα πιανίσιμο, τα 3 πιάνο και τα 3 φόρντε να είναι από το Θεό έως το διάολο. Δηλαδή, αυτός δεν κάνει, θέλω να πω, αυτός μπορεί να είναι ένας τέλειος τραγουδιστής για συναυλίες, για live performance. Είναι ένας τραγουδιστής ο οποίος δεν μπορεί να κάνει καριέρα σαν τραγουδιστής δισκογραφίας. Είναι το ίδιο με τους ηθοποιούς. Ο ηθοποιός όταν παίζει στο θέατρο κάνει. Πέφτει κάτω, χτυπιέται, ψιθυρίζει, ουρλιάζει κτλ. Στο σινεμά δεν παίζει. Στο σινεμά πρέπει να βγάλεις το ίδιο αίσθημα με compressed δυναμικές. Δηλαδή να βγαίνει το ίδιο αίσθημα, αλλά ο τρόπος που παίζεις να δείχνει, ας πούμε, να μπορεί να πάρει υπόψη το μέσο στο οποίο απευθύνεσαι. Το φιλμ είναι άλλο πράγμα από ό,τι η ζωντανή παράσταση, όπως και η ταινία ή το αρχείο το ψηφιακό ακόμα, που έχει τεράστια δυναμική, παρόλα αυτά έχει μια δυναμική όμως. Εντάξει, γιατί όπως και να έχει το πράγμα, μπορεί σήμερα με τα τετράπιτα 96 kHz ή 192 οι δυναμικές να πηγαίνουν σε τρελά νούμερα. Λέει η δυναμική περιοχή 190 dB, μα δεν υπάρχει, αφού περνάς από αναλογικό. Δηλαδή για να το αποτυπώσεις ψηφιακά, πρέπει να το βάλεις ένα προενισχυτή καταρχάς στο μικρόφωνο. Οπότε εκεί δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρχει προενίσχυση με μεγαλύτερη δυναμική περιοχή από τα 60-70 dB. Καθαρά. Από εκεί και μετά αρχίζει thermodulation distortion. Αρχίζουν άλλα artifacts, αρχίζουν και άλλα θέματα και στο ψηφιακό επίπεδο. Όταν κατεβαίνεις δηλαδή πάρα πολύ χαμηλά το σήμα, πρέπει να βάλεις φίλτρα, να κάνεις, να βάλεις ένα θόρυβο χαμηλά. Χαμηλά το βάζεις τεχνητά με διάφορα φίλτρα που υπάρχουν στα διάφορα συστήματα, έτσι ώστε να σου ανεβάσει τη δυναμική περιοχή μέσα σε ένα χρησιμοποιήσιμο, μέσα σε ένα ωφέλιμο πλαίσιο. Όλα αυτά είναι λεπτομέρειες, τις οποίες πριν ξεκινήσουμε να μιλάμε για EQ ή για compression, πρέπει κανένας να τα πάρει υπόψη του σοβαρά, γιατί από εκεί ξεκινάνε όλα. Το EQ και το compression και όλα αυτά είναι οι λύσεις πυρόσβεσης. Δηλαδή είναι όταν πας εκεί έχοντας πρόβλημα δεν πρόκειται να το λύσεις. Ξεχάσα. Αυτή είναι η δικιά μου άποψη και νομίζω ότι... Έχει απόλυτο δίκιο. Και το κακό είναι ότι ο πελάτης που θα ήρθε ήρθε με τελείως άλλη πληροφόρηση. Οπότε θα αναγκαστείς να το αλλάξεις την πληροφόρηση, οπότε δεν θα του γίνεις σε παρένθεση φίλος. Πρέπει να του το αποδείξεις με το αποτέλεσμα. Και το σημαντικό είναι όταν το αποτέλεσμα το υποστηρίξεις και δεν του αρέσει, να συνεχίσει να το υποστηρίξεις. Εμένα υπήρχαν πελάτες που, ας πούμε, ήταν ένα πελάτης να βγάλει το δίσκο Δεκέμβριο. Κορφίδη, θα κάνουμε Αύγουστο, δεν μπορώ Αύγουστο, πότε μπορείς. Φεβρουάριο, έπαιρνε στην εταιρεία, θα βγούμε Πάσχα. Δηλαδή δεν το έκανε διαφορετικά. Όχι γιατί είμαι καλός, αλλά γιατί τον έπεισα ότι είχα δίκιο σε κάτι που πίστευε, ξαναλέω, όχι γιατί είμαι καλός. Πολύ λίγοι πελάτες ήρθαν πάλι πίσω σε μένα γιατί έχω καλό ήχο. Ούτε το 10%. Δεν ξέρω και σε να είναι το ίδιο. Ναι, έτσι ισχύει αυτό. Το να κάνεις κάποια πολύ καλή δουλειά είναι ένα μικρό ποσό. Δηλαδή το να έχεις μια σταθερότητα και να έχεις καλό αποτέλεσμα, το να έχεις όμως άποψη η οποία να μπορεί να την υποστηρίξεις και να αποδειχθεί ότι είναι σωστή είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή είναι θέμα αξιοπιστίας και είναι και θέμα του πόσο καθαρή είναι η σχέση που κάνεις. Όταν λες δηλαδή κάτι και το επιμένεις και αποδεικνύεται ότι είναι σωστό, είναι πολύ πιο σημαντικό από το όσο καλό ήχο και να βγάλεις. Γιατί καλό ήχο, συγγνώμη, καλό ήχο βγάζουν πλέον πάρα πολύ κόσμος. Δεν είναι δύσκολο, δεν το κάνω. Βγάλεις καλό ήχο πλέον, είναι και η τεχνολογία που βοηθάει και ένα χαρά βγαίνει. Αυτούς projects, ας πούμε, από παιδιά νέα που είναι πάρα πολύ, είναι αξιολογότατα όσον αποχωρά το κομμάτι της ηχητικής ποιότητας. Άρα είναι άλλα πράγματα τα οποία παίζουν ρόλο. Είναι πολύ εύκολο τη στιγμή που κάνεις κάτι που είναι ο πελάτης δίπλα σου, πολύ εύκολο να του είσαι ευχάριστος. Υπάρχουν και τέτοιοι χολήπτες. Είναι εσύ, ποιος δεν δá την πότα αμέσως. Το ταμπούδο μήπως είναι μικρό, ναι, τι θέλεις, να το μεγαλώσω. Δηλαδή, ναι, τι έκανες, ό,τι ήθελε. Αυτός θα φύγει. Θα το βάλει σε κάποιο φίλο του. Θα το ακούσει αυτός. Μεθαύριο. Από άλλα ηχεία. Τι θα πει, ότι αυτός έχει άδικο, όχι. Το μαλακατονάκι. Τι μαλακιά μου κάνει. Γιατί υπάκουσες ό,τι έλεγε. Ενώ άμα του επιμένεις και πεις όχι έτσι,
Αλλά επιμένεις, μπορεί εκείνη τη στιγμή να μην είσαι ευχάριστος. Στο χρόνο μέσα, αυτός θα ορκίζεται για σένα. Άρα το να είσαι ευχάριστος εκείνη τη στιγμή στον πελάτη είναι ευκολάκι. Το να είσαι του χρόνου τέτοιο καιρό να μιλάει για σένα είναι... Μια προσθήκη σε αυτά που λέει ο Άκης είναι σε αυτή τη δουλειά ανακαλύπτεις στην πορεία ότι όσες γνώσεις και να έχεις στο επάγγελμα, στο αντικείμενο, τεχνικές γνώσεις, γνώσεις μουσικής, γούστο, άποψη κτλ. Αν δεν είσαι ψυχίατρος, δεν υπάρχει περίπτωση να επιβιώσεις. Έχεις να κάνεις με καλλιτέχνες. Λοιπόν, δεν ξέρω πόσοι από εσάς είναι και καλλιτέχνες. Αλλά μια και έχετε μπει στο χώρο του engineering, αυτό που κάνουμε εμείς σαν επάγγελμα, στις πολιτισμένες ή στις προηγμένες, όπως θέλεις τις χώρες, πες το, είναι engineering. Τι είναι το engineering? Engineering. Είσαι τεχνικός. Κατά κύριο λόγο είσαι ένας μάστορας. Πώς ήταν παλιά οι μαστόροι που φτιάχνανε, που χτυπούσανε καρφιά. Είσαι τέτοιο πράγμα. Τι σημαίνει αυτό? Ο engineer είναι ένα πάρα πολύ τετράγωνο λογικό άτομο το οποίο βασίζεται στη γνώση. Και απ' την άλλη είναι ο καλλιτέχνης. Τι είναι ο καλλιτέχνης? Το τελείως αντίθετο. Το τελείως αντίθετο. Λοιπόν, τι σημαίνει για αυτό που είναι engineer? Πρέπει να μπει στη λογική του άλλου για να μπορέσει να τον γοητεύσει και να τον... Λοιπόν, τι σημαίνει αυτό? Πρέπει να έχεις δυνατότητες, τις δυνατότητες αυτές, το να ανά πάσα στιγμή, δηλαδή όταν κάνεις τη δουλειά, όταν πλέον είσαι, πώς το λένε, πάνω στη δουλειά, στην κονσόλα, στο στούντιο κτλ., στο live, το πρώτο πράγμα που σκέφτεσαι, το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να έχεις λύσει είναι όλο το κομμάτι του engineering, να μην το έχεις στο μυαλό σου καν, να είναι λυμμένο. Το τεχνικό κομμάτι να μην υπάρχει, διότι αν υπάρχει οποιοδήποτε τεχνικό θέμα, την έχεις βάψει. Δηλαδή, αν δεν δουλεύει η κονσόλα για κάποιο λόγο, αν έχεις ένα buzz που δεν μπορείς να το βρεις, αν έχεις ένα κανάλι το οποίο πατάς όλο και αντί να ακούσεις, ξέρω εγώ, μπότα, ακούς ταμπούρο και λες, μα αφού έκανα τη σύνδεση και αυτά ξεχάστε. Αυτά είναι η αρχή της καταστροφής για την πλευρά του engineer. Αυτό πρέπει να είναι λυμμένο. Πρέπει, τη στιγμή που κάνεις τη δουλειά, το πιο σημαντικό είναι το να είσαι cool, το να είσαι σίγουρος, το να είσαι, να δίνεις στον καλλιτέχνη, ο οποίος είναι ειδικά όταν μπαίνει στο στούντιο, είναι, η ψυχολογική του κατάσταση είναι τραγική, διότι ξέρει πολύ καλά ότι το στούντιο είναι ένα X-ray, η παραμικρή ατέλεια βγαίνει όπως στο σινεμά, ξέρετε, αυτές οι εκπληκτικές φυσιογνωμίες του σινεμά, τις δεις live, λες, αυτός είναι. Και όμως, το σινεμά σε φτιάχνει από τίποτα κάτι. Λοιπόν, το ίδιο και το στούντιο. Αν έχεις το οποιοδήποτε ψεγάδι και το ξέρεις σαν καλλιτέχνης, εκεί βγαίνει κάτω από ένα μεγεθυντικό φακό. Οπότε έχεις να αντιμετωπίσεις αυτό, έχεις να αντιμετωπίσεις την ανασφάλεια και την τραγική ψυχολογική κατάσταση του καλλιτέχνη, ειδικά στο πρώτο session, όταν ξεκινάει η δουλειά. Ή στη συναυλία, στην πρώτη συναυλία, ας πούμε, ή σε μια συναυλία που γίνεται σε ένα πάρα πολύ, έτσι, ας πούμε, prestigious χώρο και πρέπει αυτός να δείξει τα καλύτερά του και είναι χώμα, είναι λιώμα, δεν θέλει να βγει, προτιμάει να κόψει τη φλέβα του, προτιμάει να πάει αλλού. Λοιπόν, έχεις να αντιμετωπίσεις αυτό. Οπότε, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να είσαι εσύ ήρεμος, να έχεις λύσει το κομμάτι του engineering, να το έχεις τελειωμένο, να μην το σκέφτεσαι καν και να κοιτάξεις πώς θα περάσεις αυτού του είδους την κατάσταση, την ψυχική τη δικιά σου στον καλλιτέχνη. Το ένα είναι αυτό. Από αυτό προκύπτει το ότι όταν θα έρθει η στιγμή που θα σου πούν μια παπαριά και εσύ ξέρεις ότι αυτό είναι παπαριά, αλλά θα πρέπει να ζυγίσεις την κατάσταση και να πεις ότι εμένα δεν με ενδιαφέρει τώρα. Το short term ή το long term gain, δηλαδή το άμεσο όφελος ή το μακροπρόθεσμο. Τότε είναι η στιγμή που θα πεις αυτό που θα κάνεις, αυτό που λέει ο Άκης, ότι θα βάλεις τα πόδια κάτω και θα πεις μεγάλε ή μεγάλη, αυτό που λες είναι λάθος. Αλλά να το πεις στο άτομο που πρέπει. Που πρέπει και με τον τρόπο που πρέπει. Ναι. Δηλαδή όλα αυτά είναι λεπτές, πάρα πολύ λεπτές
μικροκαταστάσεις που εκείνη τη στιγμή πρέπει να τις σταθμίσεις και να τις εφαρμόσεις. Γιατί αν πας με την εύκολη λύση, τι θέλεις αυτό. Πετάει ο έδωρος, πετάει, πετάει και καλή κολοτούμπε στον αέρα. Λοιπόν, ο περισσότερος κόσμος λειτουργεί έτσι, όχι μόνο σε αυτή τη δουλειά, σε όλες. Σε όλες. Γι' αυτό αυτή η κοινωνία πάει εκεί που πάει κατά διάολο. Yes, man. Εντάξει, το yes man είναι το χειρότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί στον ενήλικα ή και στον οποιονδήποτε άνθρωπο. Λοιπόν, επομένως θέλω να το πάρετε αυτό υπόψη. Θα σας πω ένα παράδειγμα, θα σας πω ένα παράδειγμα που θα καταλάβετε. Εμένα το όνειρο, και εξακολουθεί και είναι, ένα από τα τέρατα που νιώθω ότι γνώρισα, τέρατα μόρφωσης αυτό που κάνουν, είναι ο Βαγγέλης Παπαθανασίου. Λίγα άτομα δεν τον έχουν τόσο ψηλά. Εντάξει. Ήμουν ηχολήπτης του Ντεμερούσου. Ο Βαγγέλης Παπαθανασίου με τον Ντεμερούσου, δεν ξέρω αν το ξέρετε, συνεργαζόταν πολλά χρόνια μαζί. Και ήταν κολλητοί φίλοι. Είμαι ηχολήπτης, είμαι 24 ετών. Ήμουν ηχολήπτης από αρχή με τον Ντέμι και παίζουμε σε ένα μεγάλο χώρο. Έχω ζητήσει, μόλις είχε βγει το 224X το λέξικο. Σε συναυλία και το έχω. Κάποια στιγμή έρχεται ένας τύπος που κάνει έτσι και τον αναγνωρίζουν ο Βαγγέλης Παπαθανασίου στην κονσόλα. Ξέρεις, είναι στη στήλη να του ζητήσω αυτόγραφο, να τον αγκαλιάσω. Στη στήλη τώρα τι σημαίνει. Ο Βαγγέλης ήταν λίγα και απότομος. Τι κάνεις και μαλακισμένο, δώσ' μου το λέξικο. Και αρχίζει και πειράζει το λέξικο. Σε ώρα live. Τη στιγμή που γίνεται σπουτάνα. Στο κομμάτι αυτό κατέβαινε ο Ντέμις και ήταν ένα οργανικό. Τότε δεν είχαμε κινητά, με παίρνει στην επικοινωνία. Ο Ντέμις δεν βλέπει τον ηχολήπτη, είναι 30.000 κόσμος, έτσι δεν σε στείλει Άκη, ξέρεις, και μου λέει «Είναι ο μαλάκας δίπλα σου!» Και λέει ο άλλος «Πες του κοντρού να πάει να γαμηθεί!» Εγώ στη μέση έτσι. «Πες του κοντρού να πάει να γαμηθεί!» «Πέτα τον έξω, μην το γαμίσω!» Και άρχισε ένα γαμοσταυρίδι μεταξύ τους. Και είμαι έτσι, είμαι με τον τέτοιο τρόπο και το λέξικο και ξεκινάει λίγο και λέω τι μου συμβαίνει ρε παιδιά. Δηλαδή είναι από τις πιο όμορφες στιγμές της ζωής μου. 30.000 κόσμο, 80 άτομα ορχήστρα, έχω φτιάξει τον τέλειο ήχο, έχει τον Βαγγέλη Παπαθανασίου, μου φτιάχνει και το λέξικο και έχω τους δύο και βρίζονται. Ξέρετε, εκεί παθαίνει πολιτισμικό σοκ. Και όπως είχε πολύ το δίκιο ο Ντέμις. Ο άλλος τότε σαν το όργανο, δηλαδή έβαλε 70 δευτερόλεπτα τέτοιο σε κατάληξη. Άλλος το ακόρδο και ακόμα έπαιζε ο άλλος. Το μάζε. Και ο Ντέμις το άκουγε απ' έξω. Και είναι στη στήλα πιτσιρικά, θα αποκλείεται να κάνει αυτά. Αυτό είναι μουσικό το θέμα. Δηλαδή είναι ένα ακόρδο, κάνει μια τενούτα και το κρατάει μέχρι που να ξαναέρθει στο ίδιο ακόρδο. Αυτό είναι λες και παίζεις. Αλλά άκουσε, γι' αυτό είπε ο Βαγγέλης, δηλαδή ποιος θα το κάνει αυτό. Εγώ μετά από τόσα χρόνια είναι πολύ δύσκολο να το κάνει. Πρέπει να το ξέρω πολύ καλά το κομμάτι. Ο άλλος το έκανε live. Πήγε, με έβρισε, το έκανε, βριστήκανε και έφυγε. Άρα, ναι, μεν έμαθα κάτι, αλλά εκείνη τη στιγμή είδα ότι και οι δύο, ο ένας έλεγε διώξε τον άλλον και κάτσε εσύ, δηλαδή εγώ είμαι καλύτερος από τον Βαγγέλη, και ο άλλος μου βρίσκει το Βαγγέλη ότι έχω δίκιο εγώ. Άρα εκείνη τη στιγμή είναι μυθοποιήσεις και απομυθοποιήσεις. Ο καθένας τη δουλειά του. Ο Βαγγέλης είναι τεράστιο μυαλό, όχι αυτή τη δουλειά. Και όλος είναι τεράστια φωνή, όχι αυτή τη δουλειά. Έτσι. Πρέπει να έχει ένας εμπιστοσύνη στον άλλον. Μιξάω Χατζηδάκη πρώτη φορά, έχω χεστεί πάνω μου, πίσω μου Χατζηδάκη στην κάτσος. Και εγώ χεσμένος. Τελειώνω το κομμάτι, τη μίξη, το ταξί, ήταν η πρώτη μου μίξη και άκουσα όλη τη δισκογραφία του Μάνου για να φτιάξω τον ήχο που ήθελε. Και αφού το φτιάχνω έτσι όπως λέω, κύριε Μάνο, πώς σας φαίνεται, κατεβάζει την εφημερίδα, λέει, εσένα σου αρέσει. Λέει, εγώ τη δουλειά μου την έκανα. Κάνε το όπως σου αρέσει και αυτό θα κρατήσουμε. Ήταν το πρώτο σπρώξιμο που έφαγα σε στήλη πίστεψη στον εαυτό σου. Τι με ρωτάτε. Δηλαδή, αργότερα όταν γνωριστήκαμε και λοιπά, λέει, το ήξερα ότι εκεί τη σημεία τρέμες και ήθελα να σε κάνω πιστέψη στον εαυτό σου. Παιδιά, σφαλιάρα μεγάλη. Σφαλιάρα μεγάλη.
να συμπληρώσω αυτό που λέει ο Άγγες. Όταν έρχεται οποιοδήποτε, ειδικά όταν έρθει ένας επώνυμος μεγάλος γνωστός καλλιτέχνης στο στούντιο, μην περιμένετε να σας πει. Αυτό που το παράδειγμα που είπε ο Άγγες είναι χαρακτηριστικό. Και όλοι οι καλλιτέχνες όταν έρχονται στο στούντιο είναι άσπρο χαρτί, δηλαδή δεν έχουν καμία άποψη. Δεν ξέρουν τίποτα. Είναι ένα περιβάλλον πάρα πολύ άγνωστο για αυτούς. Και μάλιστα πολλές φορές και εχθρικό, γιατί όλο αυτό που λέγαμε πριν, ο engineer και ο καλλιτέχνης, όταν βρίσκονται μαζί, υπάρχει μια αποξένωση από τη φύση της. Λοιπόν, γι' αυτό πρέπει να έχετε την αυτοπεποίθηση και την σιγουριά ότι επάνω σας, στην πλάτη δικιά σας είναι το παιχνίδι. Μην περιμένετε να σας πούνε από πίσω ή από πίσω τι θα κάνετε. Θα κάνετε αυτό που ξέρετε, αυτό που έχετε μάθει και αυτό το οποίο εσείς πιστεύετε ότι είναι το καλύτερο για τη συγκεκριμένη περίπτωση. Και αν συμβεί αυτό, θα γίνει αυτό που είπε ο Χατζηδάκης. Δηλαδή η πρώτη σωστή αντίδραση είναι εσένα σου αρέσει. Τι με ρωτάς, αυτό είναι η δικιά μου δουλειά τελείωσε. Έγραψα τις νοτούλες, έπαιξα και το πιάνω, εκεί τελείωσα εγώ. Όλο το άλλο είναι δικό σου θέμα. Και μην περιμένετε, δηλαδή, αν εσύ ακούς κάτι και δεν σου αρέσει και περιμένεις να σου πει ο άλλος τη γνώμη του για να κάνεις την οποιαδήποτε αλλαγή, είναι λάθος. Είναι λάθος. Αν θέλει κάποια άλλη άποψη να δοκιμάσουμε, καλώς, αλλά αν εσύ είσαι σίγουρος για αυτό που έχεις κάνει και αισθάνεσαι ότι είναι κάτι που εκφράζει εσένα, γιατί εκεί πλέον είναι που συναντάει ο επιστήμονας τον καλλιτέχνη. Δηλαδή, αν εσύ από την επιστημονική πλευρά είσαι OK και αυτό που κάνεις σ' αρέσει κιόλας, δηλαδή έχεις καλύψει και το συναισθηματικό σου κομμάτι πέρα από το λογικό. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, αν στο επιβεβαιώσει και ο άλλος από πίσω, ή αν σου πει ξεκάθαρα ότι το παιχνίδι είναι πάνω σου, δεν πρέπει ούτε να κολλώσεις, ούτε να. Αυτό σημαίνει ότι αυτό είναι, τελείωσε. Το κοινό αυτό που ακούει αυτό, ακούει αυτά τα κομμάτια που θεωρώ εγώ καλά. Άρα, είναι πολιτισμικό θέμα. Είναι δύσκολο να ακούς δύο κομμάτια, ένα κακό και ένα καλό, και πάει για αυτό. Και λες, αυτό είναι για σένα. Και είναι απαράδεκτο το κομμάτι. Μα είναι απαράδεκτο και αυτός. Απαράδεκτο και το κοινό που το ακούει. Φαντάσου να έκανα το είμαι μαζί μου έγκυο, γιατί είσαι πολύ φερέγγιο, και να βάζα κουαρτέτο χόρδο. Δεν θα ήταν αστείο? Όχι το κουαρτέτο χόρδο. Είναι σοκολατίνα με την πριζόλα, όπως σας έλεγα. Δηλαδή δεν παίζει. Πρέπει να δούμε λοιπόν. Εγώ την τελευταία 20 ετία πια, όταν μου λέει όλος θέλω να κάνουμε ένα δύσκολο, θα πιούμε καφέ. Τι θα μιλήσουμε στο καφέ, τι θεωρείς καλό και κακό. Και πιάνουμε από το θέμα της Παλαιστίνης, μιλάω για το τέτοιο, αρχίζουμε και μιλάμε και πολιτικά. Το ρωτάω και για τον Κασελάκη, το ρωτάω και άμα ξέρει ποια είναι η διαφορά του Καζαντζάκη με τον Γκάντι, ξέρει. Γενικά ρε παιδί μου, όταν μου λέει ότι ο Γκάντι μπορεί να είναι σαν αδερφό του Ολυμπιακού, εκεί δεν φταίει αυτός. Okay. Εκεί αρχίζει και συζητάς πια σοβαρά να δεις τι γίνεται. Και μετά, αναλόγως, αν δεν θέλει να το κάνεις, σου ζητάς 10 φορές πάνω, και άμα σου λέει ναι, το κάνεις. Ο Νίκος δεν τα κάνει αυτό, ο Νίκος είναι πολύ πιο αυστηρός. Εγώ τα κάνω. Μου λέει η Ελένη, ας πούμε, εσύ εκεί μιλάς τώρα, ακούει τα κομμάτια, το μιξάρω και το ακούω σπίτι. Είναι στον πάνω. Βγαίνει και καλά, μιλάς σοβαρά τώρα. Σοβαρά. Μα δεν ακούγεται. Το ξέρω. Δεν μπορώ να το κάνω να ακούγεται. Πιο εύκολο μου είναι. Αλήθεια. Να το κάνω ωραίο μου είναι πιο εύκολο. Ακούω τις μαλακίες που θεωρούν αυτοί καλά και το ψάχνω σαν και αυτά. Αυτό θεωρούν καλά. Εσύ το κάνεις, ναι. Μπορεί να κάνεις. Όχι, δεν μπορώ να κάνω. Απλώς άκουσα τι θεωρείται καλό, πήραν τα κανάλια και το έκανα έτσι. Εκείνη τη στιγμή ηχοληπτικά ήταν καλό. Όχι, εμένα άμα με εξολογούσα, επειδή με συμπαθώ, θα μου έβαζα ένα στα 10. Αλλά είναι το είδος αυτό. Όταν βγήκε το relax, don't do it, εμείς στην ηλικία μας τα ακούγαμε και λέγαμε, μα μιλάς τώρα σοβαρά, παραμορφωμένα βαθιά, ρε φίλε. Και μετά είναι, μαλάκα, άκου αυτό. Θέλω να σου πω ότι είναι στυλ. Το μου ξέφυγε είναι άλλο. Το πρότεινα είναι άλλο. Είναι δύο διαφορετικά, είναι πολιτισμικά. Και σήμερα πια μιλάμε πολιτισμικά, το τι είναι ωραίο. Πάμε σε ένα μαγαζί, λέω, είναι τέλειος ήχος. Πάω, παιδιά, δεν ξεχωρίζω ποιο κομμάτι είναι, όχι αν είναι καλό το ήχο. Πάω σε ένα άλλο μαγαζί, μου λέει ο άλλος, Ελισιακή,
δεν μου πολύ άρεσε γιατί είναι σαν να μην υπήρχαν ταχεία, σαν να παίζανε αυτό. Αυτό είναι το όνειρο. Το όνειρο είναι να ακούς σαν να μην υπάρχουν ταχεία. Το όνειρο του ηχολήπτη. Δηλαδή πρέπει να συνεννοηθείς. Πάμε σε μια άλλη συναυλία, το γνωστό group, που λατρεύει τον μπασίστα αυτός. Όχι ελληνικό group. Αυτά τα πλατεία νερού που πέρσι. Και γινόταν, μιλάμε, καθόμασταν λίγο μπροστά από τον ηχολήπτη, παιδιά, τα μπάσα, δηλαδή πραγματικά κλαψιός για να μην φύγεις. Ήταν, τώρα θα φύγω, τώρα άκουγες μπάσα και κάτι. Δηλαδή ένα βουμ και κάτι. Κάτι από πίσω. Κάποια στιγμή μου έλεγε αυτό το μπασίστα το λατρεύω, αυτό το μπασίστα το λατρεύω. Εγώ άκουγα πάρα πολλά μπάσα, αλλά δεν άκουγα μπασίστα. Δεν άκουγα μπασογραμμή. Κάποια στιγμή, γιατί μαλάκα, έχω πάθει πλάκα και έχω πάθει πλάκα, μουσικός ο διπλανός μου. Έχω πάθει πλάκα, άκου τι παίζει. Δεν άκουγες τι είπε. Και κάποια στιγμή το βλέπω, το έχει αφήσει και κάπου μιλάει στον άλλον, αλλά έχει αφήσει τον μπάσο. Και εξακολουθούσε και είπε: Ρε μαλάκα, άκου το σχήμα αυτό του. Γαμάει, ναι. Κοίτα το που είναι. Όχι, έφυγε, ναι. Αλλά έμπαινε ο ήχος. Και τι μου λέει, και είναι μουσικός. Α, είναι playback. Δηλαδή, είναι πολιτισμικό πια το θέμα. Δεν είναι, έχει καλό ήχο, λέει. Βγαίνει ένα ψυχικάς, πήγα σε αυτό το μαγαζί, έχει καλό ήχο. Μα μόνο μπάζα έχει. Γι' αυτό έχει καλό ήχο. Δηλαδή, μπαίνουμε σε μια κατηγορία που πρέπει να παίζουν δυνατά και πολλά μπάσα για να είναι καλός ήχος. Είναι τελείως διαφορετικό αυτό που βλέπεις, αυτό που ακούς και αυτό που θεωρείται καλό. Το θεωρείται καλό είναι πολιτισμικό το θέμα. Μπορεί να πας σε μια συναυλία ο Νίκος, μπορεί ο Μάκαρης και εγώ στην ίδια συναυλία και να ακούσεις εσύ 3 διαφορετικές απόψεις. Πρέπει να δεις από ποιον είναι αυτή η απόψη. Αυτό ήταν.